Γεια σας, είμαι η Βούλα η Ζαφύρη και βρισκόμαστε στον Άγιο Κωνσταντίνο, στο νησί Σάμους. Είναι το νησί του Πυθαγόρα. Το όνομά μας, Ζαφύρια, το έχει πάρει από το επώνυμό μας. Με τον κύριο Στέφανο Στεφάνου συνεργαζόμαστε 25 χρόνια και είχαμε πάντα πάρα πολύ καλή συνεργασία. Θα θέλαμε να έρθετε στο νησί μας, να σας φιλοξενήσουμε και να περάσετε υπέροχες διακοπές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και περιμένουμε να σας φιλοξενήσουμε. Με αγάπη.